Από εδώ ο Σίμος, φοιτητής στο ΤΕΠΑΚ. Και από εδώ η Άννα, δευτεροετής στο τμήμα γραφικών τεχνών. Τον τελευταίο καιρό τους έχει φάει ο καναπές. Τι θα γίνει, θα κινηθούμε επιτέλους? Εσύ, πόσο τολμάς, κινήσου επιτέλους. Επέλεξε το Okean Challenge που γουστάρεις και μπει στην κλήρωση για να κερδίσεις. Μαθήματα skydiving, windsurfing, SUP και άλλα πολλά. Okean, it's all about the taste.